Τα δύο μηνύματα είναι πιο επίκαιρα όσο ποτέ. Ελευθερία ή θάνατος, είπαν οι αγωνιστές του 21. Ελευθερία ή θάνατος πρέπει να πούμε σήμερα. Όλοι ενωμένοι ας δείξουμε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Αγάπη δίδαξε ο Χριστός, αγάπη είναι αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει να τελειώσουμε τα πάντα. Ας αφήσουμε το εγώ και ας προτάξουμε το εμείς. Υγεία και χρόνια πολλά. Σήμερα γιορτάζουμε το γεγονότα, την απελευθέρωση του έθνους μας από την τυραννία του Τούρκου, που 400 χρόνια σκλαβιά και φυλακή, η τόλμη τους και η αγάπη τους για τα ιδανικά της πατρίδος, της πίστεως και της οικογένειας, τελικά τα οποία έφεραν αυτό το έσοδο. Να γιορτάσουμε όμως και την απελευθέρωση του ανθρωπίνου γένους από την αμαρτία, με τον Ευαγγελισμό της Θεού. Όπως ακούσαμε στην Εκκλησία, εορτάσαμε το μέγα εκείνο μυστήριο του αποκεκριμένου του αιώνα. Αυτό το μυστήριο θα έλεγα ότι πώς έγινε ο Θεός άνθρωπος και ο άνθρωπος έγινε Θεός με την ένωση του Μαρτύρου. Εύχομαι λοιπόν αυτά τα μηνύματα της θεώσεως του ανθρώπου και της τόλμης των προγόνων μας να είναι εκεί τα οποία θα μας κατευθύνουν στην ζωή μας και να έχουμε νίκες, χαρές και αισιοδοξίες στη ζωή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Okay,